Οι αναδοχές από το Γραφείο Ευημερίας ξεκίνησαν δειλά από τα μέσα της δεκαετίας του 1950 με την εφαρμογή του περιπέδου νόμου κεφάλαιο 352, όπως είπε και η αγαπητή μας Ιφηγένεια. Κατά τη δική μου εκτίμηση, σημαντική αύξηση του θεσμού τη βλέπουμε στις δεκαετίες του 70 και μετά, και αυτό δεν σημαίνει ότι ο θεσμός αυτός δεν πρέπει να εξυγχρονίζεται συνέχεια. Μερικοί λειτουργοί σε όλες αυτές τις δεκαετίες έδωσαν στην κυριολεξία την ψυχή τους. Στήριξαν τα παιδιά αυτά με ιδιοτέλεια και πολύ αγάπη. Μέχρι το τέλος της δεκαετίας του 90, το Γραφείο Ευημερίας φρόντιζε τα ανάδοχα παιδιά μέχρι την ηλικία των 18 χρόνων. Μετά όλα τέλειωνα για την υπηρεσία αυτή. Ποιος θα φρόντιζε την περαιτέρω πορεία αυτών των ανθρώπων που έμειναν μόνοι και αβοήθητοι? Ήταν στην φροντίδα των αναδόχων και των κοινωνικών λειτουργών που εκτελούσαν από την ψυχή τους ένα λειτουργήμα. Εδώ θα δώσω, επιτρέψτε μου, 1, 2, 3 παραδείγματα για να δείτε τι έχουν δώσει οι κοινωνικοί λειτουργοί, τι έχουν δώσει οι ανάδοχοι γονείς όταν το κράτος, οι υπηρεσίες εγκατέλειβαν αυτά τα παιδιά στα 18 τους. Κάποτε ένας κοινωνικός λειτουργός είχε ένα παιδί που το είχε δώσει σε αναδοχή από βρέφος και δός σε μια καλή οικογένεια σε ένα γειτονικό χωριό προς την Λεμεσό. Το παιδί έφτασε στα 18 του χρόνια. Το Γραφείο Ευημερίας έπαψε να το φροντίζει, η οικογένεια αυτή ήταν άριστη, αλλά πάμπτωτη. Ήρθαν στον κοινωνικό λειτουργό και είπαν, εμείς θα το κρατήσουμε, δεν θέλουμε χρήματα, δεν θέλουμε τίποτα, αλλά μας βοηθείτε κατά καιρούς. Έτρεξε ο κοινωνικός λειτουργός στην διευθύντρια του Γραφείου Ευημερίας και της είπε αν είναι δυνατόν κάποιο χρονικό διάστημα να δίνουν κάποια χρήματα από το δημόσιο βοήθεια. Ο νόμος δεν επέτρεπε τότε να δίνουν χρήματα σε αυτά τα παιδιά. Μετά από πολλούς αγώνες, ο κοινωνικός λειτουργός έπεισε την διευθύντρια να δώσει κάθε 3 μήνες ένα μικρό ποσό, γιατί το παιδί αυτό θα βγαίνει φαντάρος. Μετά από 2 τριμηνίες ήρθε η 3η τριμηνία, αλλά στους 2 μήνες το παιδί χρειάστηκε χρήματα. Έτρεξε ο κοινωνικός λειτουργός να φροντίσει να κάνει χρήματα. Στάθηκε αδύνατο. Δεν επίστηκε η διευθύντρια, γιατί δεν είχαν περάσει 3 μήνες. Δεν είχαν περάσει μερικές ημέρες από αυτή τη συνομιλία, όταν στις 6 το πρωί οι ειδήσεις του ΡΙΚ έλεγαν ότι έγινε δυστύχημα και αυτό το παιδί σκοτώθηκε. Το πρώτο τηλεφώνημα που πήρε ο κοινωνικός λειτουργός πριν τις 6:30, κλαίοντας η διευθύντρια, είχε μετανιώσει, είχε τύψεις και του είπε να ανακοινώσει στους ανάδοχους γονείς ότι η κηδεία θα γίνει από το Γραφείο Ευημερίας. Είναι μια τραγική εικόνα και πολλές χιλιάδες άλλες εικόνες μπορούμε άλλη φορά να τις πούμε. Μια δεύτερη εικόνα ήταν 2 αδερφάκια, δόθηκαν σε μια οικογένεια κάπου εδώ στη Λεμεσό, μεγάλωσαν, έφτασαν στην ηλικία των 15 χρόνων. Η γυναίκα αυτή είχε χάσει τον άντρα της, ήταν χείρα, ανάγκαιναν τα παιδιά σαν δικά της παιδιά. Αναγκάστηκε, έπρεπε να πάει στην Αυστραλία, γιατί η κόρη της ζούσε στην Αυστραλία και την εκάλεσε. Είχαν περάσει 12-15 χρόνια και ήθελε να δει τη μάνα της. Η μητέρα αυτή είχε αυτά τα παιδιά. Τότε ο κοινωνικός λειτουργός είχε προτείνει να πάνε στο Ξενώνα. Τα παιδιά δεν πήγαιναν στο Ξενώνα. Τότε κανόνισε με ένα από τα παιδιά της οικογένειας αυτή, το μεγαλύτερο, να τα αναλάβει. Όμως κάτι δεν πήγε καλά και δεν λειτουργήσε το σύστημα αυτό και έπρεπε τα παιδιά να μεταφερθούν στο Ξενώνα. Ένα από τα παιδιά αυτά πήρε τηλέφωνο στην Αυστραλία, πριν χρόνια πολλά μιλώ, και σε μερικές ημέρες η γυναίκα αυτή επέστρεψε από την Αυστραλία. Αυτή η ανάδοχη μητέρα δεν είχε συμπληρώσει ούτε 1 μήνα που πήγε και θα έκανε 3-4 μήνες, επέστρεψε για αυτά τα παιδιά. Αλλά και το παιδί έμεινε μέχρι το τέλος να τη φροντίσει, μέχρι που της έκλεισε τα μάτια και την περιποιόταν.
Αυτή είναι οι σχέσεις παιδιού και ανάδοχου. Είναι ζύμη ψυχής, είναι καρδιά. Είναι σημαντικό. Υπάρχουν και άλλες ιστορίες και υποσχέθηκα κάποτε με άλλους κοινωνικούς λειτουργούς να γράψουμε. Κλείνοντας, και δεν λέω ότι αυτή είναι στο παρελθόν, ακόμα την περασμένη εβδομάδα, μια ομάδα κοινωνικών λειτουργών που παρευρίσκονται νομίζω εδώ, είχα μεταβεί σε κάποια πόλη της Ελλάδος, όπου ένα παιδί ανάδοχη της οικογένειας έπαιρνε το πτυχίο του και δεν είχε κανέναν άλλον εκτός από αυτούς τους κοινωνικούς λειτουργούς που έδωσαν την ψυχή τους, στάθηκαν εκεί ένα χειροκρότημα για την κάθε είναι διαφορετικά. Και βλέπω και τον φίλο μου τον Αρτάνη και την γυναίκα του που ήταν πρόεδρος στη Θεοτόκο, στο Ίδρυμα Μητέρα, έτσι, της Ελλάδος, όπου υπηρετούσαν και μαζί δημιουργήσαμε πολλές δραστηριότητες και συνέδρια πάνω σε τομείς αυτούς και μας τιμούν με την παρουσία. Μερικοί κοινωνικοί λειτουργοί λοιπόν σε αυτές όλες τις δεκαετίες έδωσαν στην κυριολεξία την ψυχή τους. Στήριξαν τα παιδιά αυτά με ανιδιοτέλεια και πολύ αγάπη. Μετά από αγώνες λοιπόν κάποιων κοινωνικών λειτουργών και της μεγάλης προσπάθειας της οικογένειας με ομάδα εφήβων Ποροσιού και του διοικητικού της Συμβουλίου έγινε η πρώτη μερίδα το 2002 και έτσι πολλά πράγματα βελτιώθηκαν. Από τότε, μαζί με κάποιους άλλους κοινωνικούς λειτουργούς, τώρα το Γραφείο Ελευθερίας δεν σταματά να φροντίζει στα 18 χρόνια αυτά τα παιδιά. Προχωρεί μέχρι και τα 30, τα πρικοδοτεί ακόμα. Δεν θα το αναλύσω αυτό, είναι θέμα που μπορεί αργότερα να συζητηθεί. Γιατί ο χρόνος δεν μου επιτρέπει πάρα πολλά και θέλω να τελειώσω με το εξής. Πριν 20 χρόνια έκανα την πρόταση της ψυχής μου σε 2 νέους ανθρώπους που μόλις είχαν παντρευτεί. Δεν αγαπούσαν το χρήμα και την ύλη, αγαπούσαν τον άνθρωπο. Με αυτήν τη δύναμη της ψυχής, ο Ιωσήφ και η Ευδοκία που ζητούσαν μια οικογένεια που ξέρει να δίνει αγάπη. Έκαναν κατάθεση ψυχής για τα παιδιά εκείνα που ζητούσαν μια οικογένεια και τους την έδωσε ο Τζόζεφ και η Έλλη. Να ξέρει αυτή η οικογένεια να θυσιάζεται για τον άλλο. Είμαι λίγο συγκινημένος και χάνω και τα λόγια. Γιατί έχουμε ήδη συγχώνια στον Ιδιανίδε τους περίπτους συνεργάτες που πάλεψαν και ζυμώθηκαν για αυτό το έργο που έγινε. Και ελπίζω και με τις ευλογίες της Εκκλησίας και όλων των άλλων να κουντώσει. Λοιπόν, η οικογένεια αυτή να ξέρει να θυσιάζεται για το άλλο, για το παιδί, και που άκουσαν να τους λένε, εννοώ τα παιδιά, άκουσε με, πρόσεξε με, γνώρισε με, νιώσε με, μοιάσε με, αγκάλιασε με, φίλησε με. Αυτόν έκαναν αυτοί οι 2 νέοι μαζί με τον κοινωνικό του λειτουργών και έγινε το θαύμα, έγινε η φωτιά της αγάπης. Σε αυτό το στάδιο θα ήθελα να καλέσω τον εκπρόσωπο των κοινωνικών υπηρεσιών, κύριο Χρήστο Σημειονίδη, για να προσφέρει ένα μικρό ενθύμιο για την προσφορά στην αναδοχή στους κοινωνικούς λειτουργούς Χρήστο Παπαδόπουλο, Μάρθα Χριστοφόρου, Μαρίνα Λουκαΐδου και αείμνηστη Φρίνη Ευσταθίδου. Ο Χρήστος Παπαδόπουλος, βετεράνος κοινωνικός λειτουργός, ιδρυτής του συνδέσμου, που με τη δράση του εμπλουτίζει την ιστορία της κοινωνικής εργασίας. Κάποτε έναν άδοχο παιδί του έγραψε: «Πώς να ξεχάσω εκείνο τον μεσήλικο άντρα, που αν και ο χρόνος του άφησε σημάδια, έχει την καρδιά ενός μικρού παιδιού και που το μεγάλο πάθος του με βοήθησε και θεράπευσε την ψυχή μου». Αυτός είναι ο Χρήστος Παπαδόπουλος. Μάρθα Χριστοφόρου,
γεμάτη από ζεστασιά και αγάπη για τα παιδιά υποφροντίδα, η οποία ακούραστα εργαζόταν για να ευαισθητοποιήσει άτομα και να μαζέψει χρήματα ώστε να σπουδάσουν τα ανάδοχα παιδιά. Τη Μάρθα την αγάπησαν πολλά παιδιά ως μητέρα τους. Ναι, η Μάρθα έχει πολλά παιδιά, παιδιά της ψυχής της. Μπορεί να μην είναι μαζί μας αυτή τη στιγμή. Είναι η γλυκιά και ήρεμη λειτουργός, η οποία εργαζόταν με ταπεινοφροσύνη και σύνεση, διεκδικώντας ένα καλύτερο μέλλον για τα υποφροντίδα παιδιά. Η αείμνηστη Φρίνη Ευσταθίου. Είναι όλο μας η ευγενική και ακούραστη ψυχή της Φρίνης. Η ακίνητη λειτουργός, η οποία καθημερινά αγωνιζόταν ώστε όλα τα παιδιά να αποκτήσουν αγάπη και οικογένεια. Σε τιμούμε και σε σκεφτόμαστε, αιωνία της μνήμη. Σκέψεις από ανάδοχη μητέρα, την κυρία Γεωργία Τέντσου. Γεια σας. Εύχομαι καταρχήν στο σύνδεσμο καλές επιτυχίες και ελπίζω αυτή η εκδήλωση να ανοίξει πολλές φορές αγάπη για τα παιδιά που τους χρειάζονται. Πρέπει να ομολογήσω ότι ένιωθα πάρα πολύ άβολα και είχαμε πάρα πολύ ανάμεικτα συναισθήματα σήμερα, γιατί η αναδοχή είναι πέρα από μια δημόσια προσφορά και ένα πολύ προσωπικό θέμα. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να δείτε μέσα σε 5 λεπτά, έστω και σε ελάχιστο βαθμό, τον πλούτο είτε σε συναισθήματα είτε σε εμπειρίες που ζεις ουσιαστικά με ένα παιδί που κυριολεκτικά μέσα σε λίγες μέρες γίνεται από ένα εντελώς άγνωστο παιδί ένα μέλος της οικογένειάς σου. Ωστόσο, η επιμονή της Εύης με έπεισε να έρθω και σκοστώ εξάλλου πολλά. Γιατί η παρουσία της, η συμβουλή της, η βοήθεια της σε πάρα πολλές δύσκολες καταστάσεις ήταν πάντοτε εκεί. Οφείλω επίσης να ομολογήσω ότι η αναδοχή στην δικιά μου περίπτωση δεν υπήρξε ποτέ μονόπλευρο. Δεν σκέφτηκα ποτέ θέλω να προσφέρω. Ένιωθα ότι ήθελα να επιστρέψω με αυτή την ευκαιρία και κάτι από αυτά τα πολλά πράγματα, ή πολλά που έτυχα εγώ να πάρω στη ζωή, και ένιωθα ότι κοστούσα να δώσω κάποια από αυτά πίσω. Ταυτόχρονα νιώθω τώρα ότι θέλω αυτά που έζησα να τα μοιραστώ, να τα υπερασπιστώ και να συμβάλλω, αν μπορώ, στη διάδοσή της. Γιατί πιστεύω ότι η αναδοχή είναι μια ευκαιρία για όλους μας να γίνουμε καλύτεροι. Εγώ έχω γίνει καλύτερο, βοηθώντας ένα παιδί να γίνει και εκείνο καλύτερο, ή τουλάχιστον να ζήσει καλύτερα με τα ελάχιστα που θεωρούμε αυτονόητα. Να έχει δηλαδή ένα σπίτι, ένα δικό του δωμάτιο, μια οικογένεια που να τον νοιάζεται, να το προστατεύει και να το υπερασπίζεται. Απλά να μην είναι πια το εγκαταλειμμένο παιδί ή το παιδί της στέγης, που όλοι λυπούνται, αλλά ένα παιδί όπως όλα τα άλλα. Δεν θέλω να ισχυριστώ ότι η αγάπη μόνο αρκεί. Δεν είναι εύκολο και γίνονται πάρα πολλά λάθη από πολλές πλευρές. Όμως ακόμα και μια ιστορία που δεν είναι success story, όπως η δικιά μου, μια ιστορία που δεν είχε ακριβώς το happy end που περιμέναμε, είναι ένα ταξίδι αυτογνωσίας και για τους γονείς που το αναλαμβάνουν, αλλά και για το παιδί που είναι μαζί μας. Η κατάληξη της δικής μας αναδοχής δεν ήταν αυτό που περιμέναμε. Είμαι σίγουρη ότι δεν ήταν ούτε αυτό που προσδοκούσε το παιδί που ήρθε κοντά μας. Ωστόσο, το κοινό ταξίδι ήταν, θέλω να πιστεύω, ένα ταξίδι αγάπης, ένα μάθημα υπομονής, ανοχής, αποδοχής. Εύχομαι κάποια στιγμή το δικό μας ανάδοχο παιδί να νιώσει καλά και να νιώσει επίσης τυχερός και χαρούμενος για αυτά που έζησε, που έκανε ή που προσπαθήσαμε μαζί να κάνουμε και ίσως δεν μας βγήκε. Εγώ πάντως νιώθω πολύ τυχερή που είχα αυτή την ευκαιρία. Και αυτό πρέπει να πω ήταν και ιδιαίτερο, γιατί η δική μου οικογένεια δεν ήταν και η τυπικά η πλέον κατάλληλη οικογένεια να δεχτεί έναν άδοχο παιδί. Μια πολύ άσχολη μητέρα,
διαζευμένη με ένα παιδί στα 15 του, που όμως έπαιξε καθοριστικό ρόλο να ανοίξουμε το σπίτι μας και όχι μόνο σε ένα νέο μέλος. Με μικρές εξαιρέσεις, η αντίδραση των περισσότερων φίλων και συγγενών ήταν στην αρχή μάλλον γνωστή σε όλους, που πάτε να μπλέξετε, δεν φτάνουν τόσα προβλήματα, υποχρεώσεις. Ωστόσο, τα γεμάτα θλίψη μάτια του παιδιού ήταν αρκετά, την πρώτη μέρα που το είδαμε, να προχωρήσουμε και να γίνουμε ανάδοχη οικογένεια. Και σας βεβαιώνω ότι ακόμη και υπό αυτές τις συνθήκες και με αυτή την κατάληξη ήταν μια από τις καλύτερες αποφάσεις που πήραμε μέχρι τώρα. Βρεθήκαμε μέσα σε μερικές εβδομάδες να έχουμε αποκτήσει ένα ακόμη μέρος στη μικρή μας οικογένεια. Ένα αγόρι 13 χρονών, με μεγάλες δυσκολίες στο σχολείο και ακόμη μεγαλύτερες στις σχέσεις του. Μοναδικός όρος που θέσαμε ήταν να συνεχίσει το σχολείο, που είχε σχεδόν εγκαταλείψει. Δεν ήταν εύκολο, δέχτηκε όμως. Αλλάξαμε σχολείο, τα κατάφερε και ήμασταν όλοι πολύ χαρούμενοι. Σαν κάθε μικρή επιτυχία αυτού του παιδιού μετρούσε πολλαπλάσια. Δεν ήταν απλώς μια επιτυχία όπως οι επιτυχίες του δικού μου μέχρι τότε παιδιού ή των παιδιών μας, των φυσικών μας παιδιών. Τους πρώτους μήνες ένιωσα ότι παρά τις δυσκολίες και αλλαγές, που είναι μεγάλες, ότι όλα όμως πήγαιναν πάρα πολύ καλά. Η επικοινωνία, τα αγόρια τα είχαν βρει μεταξύ τους, το σχολείο και οι υποχρεώσεις του καθενός μας κύλαγαν καλά, μοιάζαμε να έχουμε γίνει μια καλή ομάδα. Ακόμα και ο περίγυρός μας, οικογένεια, φίλοι, συνάδελφοι, γρήγορα αποδέχτηκαν το νερό. Βέβαια, όλα ήταν καινούρια και συχνά δύσκολα. Πώς αντιμετωπίζει αλήθεια ένα παιδί που σε συστήνει ως μητέρα του μόλις μερικές εβδομάδες μετά που σε γνώρισε? Πώς αντιμετωπίζει ένα παιδί που θέλει να γίνει ένα άλλο και που θέλει να κρύψει τι υπήρξε μέχρι τώρα? Ευτυχώς η παρουσία της Εύης υπήρξε πάντα αποφασιστική, ξεκάθαρη και κέρια. Μπαίνοντας σε μια τέτοια διαδικασία, πιστεύεις ότι θα τα κάνεις όλα καλά, ή τουλάχιστον καλύτερα από ό,τι ήταν μέχρι τώρα. Νομίζεις ότι επειδή έχεις αγάπη, καλές προθέσεις, ίσως και κάποιες γνώσεις, θα μπορέσει να αλλάξει τα πάντα. Και ίσως αυτή, συγχωρέστε με για τη λέξη, η έπαρση δεν σε αφήνει στην αρχή τουλάχιστον να αντιληφθείς σωστά συμπεριφορές ή και γεγονότα αποστασιοποιημένα από το συναισθηματικό. Πολλές φορές νόμιζα ότι τα θετικά αποτελέσματα ήταν απόλυτα και γενικά και για πάντα και δεν συνειδητοποιούσα στον βαθμό που έπρεπε τις δυσκολίες που παρέμενα σε όλη τη διαδρομή της αναδοχής. Η Εύη βέβαια φρόντιζε πάντα να με προσγειώνει, πολλές φορές και δυσαρεστώντας με. Η ίδια ήξερε ότι τα πράγματα δεν αλλάζουν εύκολα ή τόσο εύκολα και τόσο γρήγορα. Δυστυχώς, τραύματα, χρόνια που πέρασε το παιδί στο ίδρυμα, ήταν δύσκολο γι' αυτό να ξεπεράσει αυτό το παρελθόν. Υπήρχε ένας μόνιμος φόβος, μια συνεχής θλίψη και μια ανυπέρβλητη δυσκολία να εμπιστευτεί σε μια σωστή βάση τους ανθρώπους που στεκόντουσαν δίπλα. Το σχολείο υπήρξε επίσης δύσκολο. Η τελευταία του χρονιά στο γυμνάσιο ήταν εξαιρετικά δύσκολη. Ένας πάντως κύκλος. Ο ίδιος δεν μπορούσε να το αντιμετωπίσει και το σχολικό σύστημα ήταν ανίκανο να το στηρίξει και να το βοηθήσει. Αντίθετα, το έσπροχνε στο περιθώριο. Ένιωθες καμιά φορά ότι το σύμπαν, στην περίπτωση του παιδιού αυτού, συνομωτούσε ώστε να κάνει τα λάθη που όλοι περίμεναν να κάνει και να πούν «Να, δες, τίποτα δεν μπορεί να αλλάξει». Ωστόσο, το μαζεμένο παιδάκι του Ιδρύματος μεταμορφωνόταν. Το παιδί που καθισμένο στο κρεβάτι του, με την πλάτη γερμένη να κοιτάζει προς τα κάτω, άρχισε να νιώθει δυνατό. Γεγονός βέβαια που μας χαροποιούσε. Όμως, νιώθοντας ισχυρότερο συναισθηματικά, αλλά χωρίς να είναι πραγματικά, εύκολα παρασυρώταν σε προβληματικές συμπεριφορές. Κάτι βέβαια που μερικές φορές το διαχειριζόμασταν σωστά, όπου είχαμε ψυχραιμία και η αγάπη και η υπομονή υπερτερούσε και μερικές φορές βέβαια το διαχειριζόμασταν όχι τόσο σωστά. Η τάση του παιδιού να ξεφεύγει, να διαφεύγει από καταστάσεις που το στενοχωρούσαν, το οδηγούσε συχνά να αλλάζει στρατόπεδο και συναισθηματικό, ανάλογα με τα προβλήματα που αντιμετώπισε, πότε στον ένα συγγενή, πότε στον άλλο, πότε στη φυσική του μητέρα, πότε απλά στους φίλους του. Όχι για πολύ, ίσα-ίσα τόσο, ώστε να μην πρέπει να αντιμετωπίσει την αλήθεια, που δεν ήταν εύκολο για εκείνο.
Δεν χωρίσαμε ξαφνικά. Υπήρξε ένας μακρύς αποχωρισμός. Πρώτα ο συναισθηματικός, μετά και ο φυσικός. Δεν φωνάξαμε ποτέ, δεν είπαμε ποτέ κακή κουβέντα. Απλώς απομακρύνθηκε. Μια μέρα, μετά από πολλές και συχνές απουσίες, δεν γύρισε. Προσπάθησα να μείνω κοντά του από μια άλλη θέση. Τον επισκέφθηκα σε έναν-δυο σταθμούς του, μετά κάποια στιγμή σταμάτησε να απαντά στα μηνύματά μου. Τον έχασα. Δεν σας κρύβω ότι με έχει γράψει, ότι απογοητεύτηκα, ότι ένιωσα ακόμη και θυμό. Όμως δεν σταμάτησα ποτέ να τον κουβαλώ μέσα μου. Να καταλαβαίνω, να νιώθω πόσο δύσκολα πέρασε και πόσα βάρη κουβαλά μέσα του. Πριν μερικές μέρες ενηλικιώθηκα. Με θεωρούν σκληρή, λοιπόν, πριν μερικές μέρες ενηλικιώθηκε. Ελπίζω να έχει καταφέρει να πετάξει από πάνω του όλα αυτά τα σακιά του πόνου, της απογοήτευσης, της θλίψης και να χαμογελάσει στη ζωή με τα ωραία του σκούρα μάτια. Εγώ πάντως θα είμαι εδώ. Είμαι σίγουρη ότι όταν τα πράγματα θα πάνε καλύτερα για αυτόν, θα ξαναβρεθούμε κάπου και θα συνεχίσουμε την διαδρομή από άλλο σημείο από αυτό που αρχίσαμε τότε με την αναδοχή. Ευχαριστώ.